Δοκίμασα τα δύο απόλυτα προϊόντα αναφορά στην αγορά το 2026 στον τομέα του καθαρισμού υψηλής πίεσης χωρίς ηλεκτρισμό, το Jetarix και το JetHose. Και τα δύο προσφέρουν εγγύηση επιστροφής χρημάτων 30 ημερών. Έβαλα στην περιγραφή τον επίσημο σύνδεσμο του κατασκευαστή. Μόνο εκεί έχετε πρόσβαση στην αποκλειστική προσφορά για τους ανθρώπους από το YouTube. Μόνο εκεί η εγγύηση ισχύει πραγματικά. Για πλήρη ηρεμία χρησιμοποιήστε μόνο τον σύνδεσμο στην περιγραφή. Και τα δύο χρησιμοποιούν τη τεχνολογία HV Power. Ένα σύστημα που μετατρέπει τη ροή του κοινού σωλήνα κήπου σε τζετ υψηλής πίεσης που μπορεί να απομακρύνει το 100% της βρωμιάς, της μούχλας, το λεκέδο λαδιού και της ισορρευμένης ακαθαρσίας από οποιαδήποτε επιφάνεια. Σκυρόδεμα, ξύλο, βινίλιο, τούβλο, γυαλί, βαφή αυτοκινήτου. Όλα καθαρίζουν χωρίς επιθετικά χημικά. 3 βήματα. Συνδέεται στον τυπικό σωλήνα. Ασφαλίζετε το ακροφύσιο, ανοίγετε τη στρόφιγγα. 30 δευτερόλεπτα και αρχίζετε να καθαρίζετε. Στους αριθμούς, και τα δύο είναι πολύ κοντά. Το Jetarix έχει πάνω από 1.800 επαληθευμένες κριτικές με βαθμολογία 4,7 στα 5 και πάνω από 8.000 ικανοποιημένους πελάτες. Η πραγματική διαφορά βρίσκεται σε δύο σημεία. Πρώτον, τιμή. Το JetHose έχει τώρα 60% έκπτωση, το Jetarix φτάνει το 75%. Δεύτερον, τρόποι ψεκασμού. Το JetHose έχει πλατή ανεμιστήρα ιδανικό για ξέπλυμα του αυτοκινήτου χωρίς γραμμές. Και τα δύο καθάρισαν την ταράτσα μου σε λιγότερο από 40 λεπτά. Επέστρεψα το Jetarix. Όχι γιατί είναι κακό, είναι εξαιρετικό και με 75% έκπτωση είναι πραγματικά εξαιρετική προσφορά. Αλλά στην πράξη βρήκα το JetHose ελαφρώς πιο ισχυρό στους πραγματικά επίμονους λεκέδες. Ο σύνδεσμος είναι στην περιγραφή, αποκλειστικός για ανθρώπους από το YouTube. Κάντε κλικ τώρα.